Και εγώ να πω ότι όλοι αντιλαμβανόμεθα ότι τα σωματίδια της ύλης ή του φωτός του σύμπαντος κόσμου είναι το υλικό δια του οποίου και μέσω του οποίου έχουν σωματοποιηθεί όλα τα είδη τα σωματικά. Γι' αυτό λέμε χρία όταν αναφερόμεθα στην ουσία που χρειάζεται για να δομηθεί κάτι. Λέμε χράω, το ρήμα χράω, χρό, ως επιθυμία να χρησιμοποιήσουμε μέρος αυτής της υλικής ουσίας. Και όταν λέμε χάρμα, που σημαίνει ασφαλώς ποσότητα αυτής της φωτεινής πλαστικής ουσίας, η οποία για να γίνει διαχείρισης, χρήσης και σωστού αποτελέσματος, πρέπει να έχουμε ένταση νοητική, ικανότητα διανοητική και νου, δηλαδή ενεργοποιημένο νου, για να κατασκευάσουμε κάτι το οποίο να εντάσσεται στην έννοια της λέξεως χαρμονία, αρμονία. Διότι ο άνθρωπος ως επίγειος νοήμων επιπλανήτου, ό,τι κατασκευάζει, ό,τι είναι δυνατόν να κατασκευάσει, ό,τι αποπειράται να κατασκευάσει, είναι καλύτερα να πω, όταν αυτό πειθαρχεί στους νόμους του κόσμου, του κοσμικού σύμπαντος, τότε επιτυχάνει. Όταν κατασκευάζει εργαλεία και αυτά τα εργαλεία λειτουργούν με τους ίδιους νόμους που λειτουργούν οι αστέρες, οι πλανήτες, τότε επιτυγχάνει. Όταν ο νους του συντονίζεται με την Θεία Διάνοια, τότε ο άνθρωπος συλλαμβάνει στη διάνοιά του πληροφορίες σωστικές, χρήσιμες, και τότε κάνει ορθολογισμένη χρήση όλων αυτών των φυσικών δυνάμεων και γίνεται η ευμάρεια του ανθρώπου επί γης. Μιλήσαμε για οικονομία, μιλήσαμε για χρήμα. Θέλω να σχολιάσετε αυτή τη φράση που ακούμε συχνά, πολύ συχνά τώρα τελευταία, να γίνει το χρέος βιώσιμο. Μα τι λέτε? Αλλήμονό μας αν γίνει βιώσιμο. Γιατί πολύ το ακούμε. Θα γίνει το χρέος βιώσιμο και θα πεθάνουμε εμείς. Κύριε Σημαφόρε. Ναι, να πω. Ακούστε κύριε Βασιλιάδη, το σωστό, το ορθόν είναι να λέγεται να γίνει βιώσιμη η διαχείριση του χρέους. Το δε χρέος σωστό είναι να λέμε να γίνει βράχυπροθέσμος θνησιγενές. Δηλαδή η προσπάθειά μας πρέπει μέσω του ορθού λόγου να κατευθύνεται ώστε το χρέος να είναι μειούμενο και να εξαλειφθεί, να εξοντωθεί και όχι να επιβιώσει. Οι άνθρωποι που θέλουν να απαλλαγούν από το χρέος εξορισμού είναι αυτοί που θέλουν να απελευθερωθούν από το άχθος αυτό το οποίο είναι δυσβάστακτο βάρος. Και εδώ το βάρος δεν μεταφράζεται ως υλικό φορτίο που βαραίνει τους ώμους του ανθρώπου, μεταφράζεται και ως φορτίο που καταβάλει ή προσβάλλει τις ψυχικές δυνάμεις του ανθρώπου και αποκλείει τις διανοητικές του ικανότητες, δεδομένου ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προβλήματα
αλληγορικός και μεταφορικός λέμε έχει σκοτεινή σκέψη, έχει η διάνοιά του σκοτεινιάσει, έχει σκοτιστεί, έχει σκοτούρες, λέει ο λαός μας. Και στην επιστήμη της φιλοσοφίας, ή μάλλον να πω στην τέχνη της φιλοσοφίας, οι φιλοσοφούντες άνθρωποι επιδίδονται όταν έχουν καλή οικονομία, έχουν σχεδόν έλλειψη χρεών, αν ίσως θα πω καλύτερα να πω έχουν απόθεμα πλούτου, ώστε ξέγνιαστοι με ανοιχτή καρδία και με αισιόδοξη διάθεση να στοχαστούν, να φιλοσοφήσουν και να αναζητήσουν ανώτερες αλήθειες. Κύριε Σταγιάννη. Φίλοι μου, αναζητώντας τα νοήματα, βλέπετε ότι μας δίδεται η ευκαιρία να μιλάμε επί πολλών επιπέδων και μία λέξη μας απορροφά πολύ χρόνο. Όμως νομίζω ότι καλύτερα είναι να συνομιλούμε με αυτές τις φίλες μας, τις Ελληνίδες λέξεις, και να μας αποκαλύπτουν όσα μπορούν να μας αποκαλύψουν και εμείς μπορούμε να κατανοήσουμε, παρά να τους λέμε ένα γεια σου και να φεύγουμε. Πάμε λοιπόν στη δραχμή, που είναι ένα όνομα που έδιναν οι προγονείς μας και μέχρι πρόσφατα είχαμε και εμείς αυτή την ονομασία στο νόμισμά μας, δραχμή. Θα δούμε τώρα εδώ ότι με τον κώδικα του Έλληνος λόγου, εκτός του ότι μεταφέρεται πάντα η κοσμογονική διήγηση των νοημάτων που κλείνει η λέξη δραχμή, μας μεταφέρεται και ένα πάρα πολύ ωραίο δίδαγμα και πρέπει να το προσέξουμε πάρα πολύ. Η δραχμή, αφού έχει σχέση με το χρήμα και την οικονομία, απαραίτητος πρέπει να στηρίζεται η απόκτησή της σε μία δράση. Να λοιπόν, με το δέλτα που σημαίνεται η δύναμη και με το ρο που σημαίνεται αυτή η ροή, έχουμε το ρήμα δρό. Δηλαδή, για να αποκτήσω δραχμή ή για να αποκτήσω αυτό το δώρο, χου εδώ στο χώμα και μη στην ορατή φύση, εγώ πρέπει να δράσω. Άρα το πρώτο δίδαγμα που μας παρέχει η λέξη δραχμή, που η απόκτησή της σχετίζεται με έναν έντιμο αγώνα, είναι οι δράσεις. Δηλαδή δράσε, δούλεψε, αγωνίσου για να αποκτήσεις αυτό το δώρο. Δηλαδή το δώρο προέρχεται από το δέλτα που σημαίνει την δύναμη και το ρο που σημαίνει την ροή του φωτός. Από κοσμογονικής απόψεως πάλι, αν το πούμε επιτροχάδι, είναι η δύναμη του φωτισμού του αρχικού που κατεβαίνει εδώ στο χώμα. Άρα προηγείται η ροή των φωτοενεργειών εδώ στο χώμα και κατόπιν εμείς αυτήν την δράση την κοσμογονική την μεταφέρουμε στην καθημερινή μας δράση και εργασία. Έγραψα εδώ το δώρον, αλλά θέλω να το συμπληρώσω, γιατί θέλω αυτό να το αναφέρω, το δωρεάν. Πολλές φορές περιμένουμε κάτι να μας δοθεί δωρεάν, όμως πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, γιατί η λέξη δωρεάν, εκτός του ότι περιέχει την έννοια της δράσεως, άρα για να λάβουμε κάτι δωρεάν πρέπει και εμείς να δράσουμε, το δωρεάν περιέχει το δώρο και περιέχει και το εάν, που σημαίνει, αγαπητέ, θα το λάβεις το δώρο εάν και εσύ κάτι κάνεις, εάν και εσύ αξίζεις. Δεν μπορούμε να δεχόμεθα ένα δώρο χωρίς να λογαριάζουμε αυτό το εάν. Η δραχμή λοιπόν είναι ένα δώρο στο χώμα και το δώρο αυτό δίδεται δωρεάν εάν εμείς το αξίζουμε. Άλλη μία έννοια που έχω θα την αναφέρω μετά, κύριε Σιμεοφόρη. Η λέξη δηλαδή περιέχει μέσα της και τον τρόπο με τον οποίο θα αποκτήσει αυτό το δώρο. Βέβαια. Το δωρεάν είναι ότι θα το πάρεις το δώρο, αλλά να υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Δωρεάν δεν λαμβάνουμε τίποτε.
έχουμε και υποχρεώσεις όταν παίρνουμε. Άρα, εάν αξίζουμε, θα το λάβουμε αυτό το δώρο. Αυτό εμπεριέχεται το δώρο στο χώμα μέσα στη λέξη δράχμη, που είναι το ένα συναλλακτικό μέσο και σχετίζεται με την οικονομία, με του οίκου τον νόμο και με το χρήμα που είναι το χάραμα και η χρησιμότης. Εγώ θέλω να επαναλάβω τις έννοιες των δύο γραμμάτων δέλτα και ρο, που είναι στη λέξη δώρον, στο ρήμα δρό, αλλά και στην λέξη δραχμή. Οι κωδικές σημασίες έννοιες των γραμμάτων αυτών είναι δέλτα ίσον δύναμης, ρο ίσον ροή. Και η δραχμή, που είναι ένα συναλλακτικό αντικείμενο, έχει δύναμη ροής, και το δώρον ή έχει δύναμη ροής. Είναι έθος, συνήθεια μεταξύ των ανθρώπων να ανταλλάσσουν δώρα, διότι δια του τρόπου αυτού η δύναμη ροής του δώρου είναι εκείνη που αποσκοπεί στην πληροφόρηση για τα αισθήματα του προσώπου του ενός προς το άλλο, αλλά και στα αιτήματά του όσον αφορά τις προσδοκίες του από το πρόσωπο που δέχεται το δώρο από τον δωρίζοντα. Έρχομαι τώρα στη λέξη δραχμή, η οποία είναι ένα αντικείμενο συναλλακτικό, και επειδή περιέχει την δύναμη ροής αυτή η οποία έχει συμφωνηθεί από τους αρμοδίους, θα πω ότι η λέξη δραχμή είναι αρμοδία κατά το ελληνικό λεξιλόγιο της ελληνικής γλώσσης να ονομάζει αυτό το νόμισμα. Και ασχέτως θα πω εγώ πώς ονομάζουν οι λαοί τα νομίσματά των. Όλα τα νομίσματα είναι εν τη ουσία δραχμές. Γι' αυτό και το ευρώ, το οποίο σήμερα είναι νόμισμα πολλών ευρωπαϊκών κρατών, κακώς λέγεται ευρώ. Είναι, θα έλεγα, ευρωδραχμή, διότι δεν είναι δυνατόν να στερείται την σημασία της λέξεως δραχμή. Από ιστορικής απόψεως θα πω, το νόμισμα αυτό ως νόμισμα των Ευρωπαίων όφιλε να λέγεται Ευρώπιον, από το όνομα επίθετον του Διός, ο οποίος εκαλείτο στην αρχαιότητα Ευρωπαίος Ζεύς. Ασφαλώς είναι και το όνομα Ευρώπη, την οποία Ευρώπη η υπομορφήν λευκού ταύρου ο Δίας απήγαγε σε αυτή την γυραιά ήπειρο, όπως τη λέμε σήμερα. Συνεπώς το νόμισμα, για να είναι πιστό στην σημασία του νομίσματος, έπρεπε να καλείται Ευρώπιον ή ευρωδραχμή. Από μόνο του η λέξη ευρώ δεν λέγει πολλά και σημαντικά.